Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για μουσική, για τα μαλαματένια λόγια και για τα τραγούδια της Φωτιάς. Τα μαλαματένια λόγια είναι ένα τραγούδι που έγραψε ο Μάνος Ελευθερίου και το μελοποίησε ο Γιάννης Μαρκόπουλος. Στο θέμα 36 σας ρωτάει ποιος μουσικοσυνθέτης έγραψε τη μουσική για το τραγούδι «Μαλαματένια λόγια». Είναι ο Γιάννης Μαρκόπουλος. Η σωστή απάντηση είναι η Δέλτα. Τώρα θα μου πείτε γιατί εσείς πρέπει να το ξέρετε. Γιατί από όλα αυτά που έχουμε να σας δώσουμε για τον σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό είναι τα μαλαματένια λόγια. Λίγα στοιχεία ιστορίας λοιπόν για να καταλάβετε καλύτερα. Εμείς το 1967, από το 1967 μέχρι το 1974 είχαμε δικτατορία. Είχαμε τη δικτατορία του Παπαδόπουλου, τη λέγαμε και Χούντα. Και επειδή κράτησε 7 χρόνια, τη λέμε και επταετία. Ήταν μία περίοδος που η Ελλάδα κυβερνήθηκε από στρατιωτικό νόμο που επιβλήθηκε με πραξικόπημα. Δεν υπήρχε ελευθερία καλλιτεχνικής έκφρασης, υπήρχε λογοκρισία. Όμως, σε αυτές τις περιπτώσεις, πάντα ο καλλιτέχνης θα βρει τρόπο να εκφραστεί και εδώ πέρα η ποίηση, η οποία ποίηση ούτε λέγει, ούτε κρύπτει, αλλά σημαίνει, δηλαδή η ποίηση δεν περιγράφει απλά, δεν λέγει, ούτε συγκαλύπτει το νόημα, δεν κρύβει, αλλά δημιουργεί νέο νόημα μέσω συμβολισμών και υπενιγμών. Έτσι λοιπόν ο Μάνος Ελευθερίου μας δίνει ένα φοβερό στίχο. Τα μαλαματένια λόγια σημαίνει χρυσά λόγια, πολύτιμα λόγια, δεμένα στο μαντίλι, τα βρήκα στο σεριάνι μου προχθές, τα αλφαβητάρι πάνω στο τριφύλι, σου μάθαινε το αύριο και το χθες, μα εγώ περνούσα τη στερνή την πύλη, με του καιρού δεμένο στις κλωστές. Τα ειδόνια σε χτυκιάσανε στην τρία. Εδώ γίνεται μία αναφορά στον μεγάλο μας νομπελίστα ποιητή Γιώργο Σεφέρη, ο οποίος επειδή ήταν στο διπλωματικό σώμα, το 1955 βρέθηκε πολύ κοντά στο δράμα του κυπριακού λαού που έδωσε τον αγώνα του ενάντια στην αγγλική κατοχή. Δεν μιλάμε για το 1974 μετά, μιλάμε για το 1955. Το ποίημα του Ελένη από τη συλλογή Κύπρον ου με θέσπισεν είναι ένας στίχος που λέει «Τα ειδόνια δεν σ' αφήνουν να κοιμηθείς στις πλάτρες». Και εδώ πέρα λέει «Τα ειδόνια δεν σε χτυκιάσανε στην τρία, που στράγγιξες χαμένα μια γενιά». Είναι οι γενιές των επαναστάσεων, οι γενιές των πολέμων που χάνονται. Καλύτερα να ζούσες μια απλή ζωή, να σε έλεγαν Μαρία και να ήσουν ράφτρα μες στην κοκκινιά. Γυρίσανε πολύ σημαδεμένοι από του καιρού την άγρια πληρωμή, στο Μεσοστράτη, στη μέση του δρόμου. 4 ανέμοι τους πήραν για σεριάνι μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Η φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή είναι 2 πράγματα που δεν υπάρχουν. Ματαιότητα. Και σαν τους άλλους χάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαυγίζουν στα μισά και από το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκυλί τη νύχτα που διψά. Γυναίκες στη γωνιά με ασετιλίνη παραμιλούν στην ακροθαλασσιά. Οι γυναίκες στη γωνιά με ασετιλίνη είναι οι λάμπες ασετιλίνης που είχαν παλιά. Δεν είχαν τότε φακούς με μπαταρίες, είχαν φορητές λάμπες που καίγανε ασετιλίνη έτσι ώστε περιμένανε τους δικούς τους ανθρώπους στο δρόμο, ανησυχούσανε. Μην τους συλλάβουνε, τους έχουν στείλει εξορία, περιμένανε τους δικούς τους ανθρώπους. Και στα ανοιχτά του κόσμου τα καμιόνια θα ξεφορτώνουν στην Κεσαριανή. Μάλιστα αυτό συνδέεται και με την επικαιρότητα, γιατί στην Κεσαριανή εκτελέσανε πολλούς πατριώτες και πρόσφατα βρέθηκαν φωτογραφίες όπου μπορέσαμε να ταυτοποιήσουμε πολλούς από αυτούς. Θα το έχετε ακούσει στις ειδήσεις. Πώς έγινε με τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή. Πώς το έφεραν η μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις έναν ποιητή. Είναι ερωτήσεις αυτά του κόσμου, ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα βουνά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη και στις μυρτιές του Άδη Σεριανά, μαλαματένια λόγια στο χορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά.
Και συνεχίζει το όμορφο ποίημα. Αν έχετε παρατηρήσει, αυτό το τραγούδι δεν έχει ρεφρέν. Είναι εντελώς ραπ. Αυτό που το κάνει ξεχωριστό είναι ότι αλλάζουν οι φωνές. Λέει μία στροφή ένας τραγουδιστής, άλλη στροφή άλλος τραγουδιστής, αλλάζουν ανδρικές και γυναικείες φωνές, αλλά είναι μονότονο και δεν έχει ρεφρέν, δεν έχει κορυφώσεις. Είναι εντελώς ραπ. Επειδή αναφερθήκαμε στον Γιώργο Σεφέρη, να σας υπενθυμίσω ότι στην Τράπεζα Θεμάτων υπάρχει το θέμα 29, που είναι η κατανόηση προφορικού λόγου, αναφέρεται στο Γιώργο Σεφέρη. Καλό είναι να του ρίξετε μια ματιά, έτσι ώστε να συνδέσετε τις γνώσεις. Η μία γνώση να πατάει πάνω στην άλλη. Να ακούσετε περισσότερα για τον Γιώργο Σεφέρη. Όσον αφορά το τραγούδι «Μαλαματένια λόγια», θα σας βάλω ένα link για να μπορέσετε να το ακούσετε. Αν έχετε απορίες πάνω στους στίχους, γράψτε κάτω στα σχόλια. Δεν σας το βάζω εδώ γιατί φοβάμαι για τα πνευματικά δικαιώματα. Πάμε λοιπόν στο θέμα 37, που είναι πάλι για τη μουσική. Και λέει ότι στις αρχές του 20ου αιώνα ιδρύθηκε η Ελληνική Εθνική Σχολή Μουσικής με τα πρότυπα της Δυτικής Ευρώπης και στόχευε στη δημιουργία εθνικής μουσικής και στα πρώτα της βήματα βασίστηκε στην παραδοσιακή ελληνική μουσική, στα δημοτικά τραγούδια και στη βυζαντινή υμνοδία. Η απάντησή σας δηλαδή πρέπει να είναι θέμα 37, 1, σωστό, 2, σωστό, 3, σωστό, 4, λάθος. Εδώ πέρα βλέπετε μία παρτιτούρα από βυζαντινούς ύμνους. Γιατί αυτά τα τρία πράγματα συνδέονται. Η παραδοσιακή ελληνική μουσική, τα δημοτικά τραγούδια και η βυζαντινή υμνοδία είναι το ένα συνέχεια του άλλου. Δείτε και το θέμα 22, που είναι για τους μουσικούς αγώνες στην αρχαία Ελλάδα, που διαγωνίζονταν στο τραγούδι, στον αυλό και στην κιθάρα. Στα βυζαντινά χρόνια αναπτύχθηκε και η παρασημαντική. Παρασημαντική. Είναι οι νότες, να γράφουμε τις νότες, έτσι να μπορούν να το τραγουδήσουν και άλλοι. Φτιάξανε δηλαδή το πεντάγραμμο. Το βυζαντινό πεντάγραμμο είχε φθόγκους, νι, πα, βου, γα, δι και ζώνη, δηλαδή ντο, ρε, μι, φα, σο, λα, σι, ντο. Έτσι. Είναι οι βυζαντινές νότες αυτές και οι μαρτυρίες είναι το κλειδί. Ότι ξεκινάς με το κλειδί του σολ, με το κλειδί του ντο, με το κλειδί του φα, με το κλειδί του λα. Πιάσε μου ένα λα που λένε οι τραγουδιστές. Εδώ πέρα βλέπετε την Πυθαγόρια, τις οκτάβες που στηρίζονται στην θεωρία του Πυθαγόρα. Να θυμόσαστε λοιπόν ότι η βυζαντινή μουσική είναι βάση της σύγχρονης μουσικής, όπως η παραδοσιακή μουσική και τα παραδοσιακά τραγούδια. Αυτά για σήμερα. Στο επόμενο επεισόδιο θα συνεχίσουμε με το σύγχρονο πολιτισμό της Ελλάδας και τη μουσική παραγωγή. Θα μιλήσουμε για την Γλυκερία, την Σωτηρία Μπέλου, τον Διονύση Σαββόπουλο και βέβαια και τη Μαρία Κάλλας. Τα βίντεο είναι δωρεάν και ελεύθερα στο διαδίκτυο και μπορείτε να τα κοινοποιήσετε σε όποιον ενδιαφέρεται. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μείνετε συντονισμένοι. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε και κανένα like και θέλω να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας.